Γεια σας, είμαι ο Καλιάνος Γιάννης και θα σας προσφέρω αναλυτικότατη πρόγνωση καιρού για το επόμενο τριήμερο Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να ευχαριστήσω όλους τους αναγνώστες του προσωπικού μου blog, αλλά και τους αναγνώστες των υπόλοιπων site που παρουσιάζονται οι προσωπικές μου προγνώσεις. Να πούμε ότι τις προηγούμενες ώρες έκρηθμη κρίθηκε η κατάσταση σε περιοχές της κεντρικής και νότιας χώρας με πάρα πολλές και έντονες βροχοπτώσεις, συνεχόμενες βροχοπτώσεις, ισχυρές βροχοπτώσεις σε περιοχές κυρίως της κεντρικής και ανατολικής Θεραιάς, της κεντρικής και ανατολικής Πελοποννήσου και σε περιοχές του κεντρικού και νότιου Αιγαίου της Κρήτης αλλά και των νησιών του νοτιοανατολικού Αιγαίου. Ο συνδυασμός αυτών των έντονων βροχοπτώσεων αλλά και οι θυελλώδεις άνεμοι που έπνεαν στις περιοχές εντάσσεως έως και 10 μποφόρ έκαναν την κατάσταση πραγματικά να είναι πάρα πολύ επικίνδυνη για πολλές περιοχές της χώρας. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά για την Παρασκευή σήμερα 4 Φεβρουαρίου να πούμε ότι αναμένεται σταδιακή εξασθένιση των φαινομένων βροχόπτωσης από το απόγευμα και περιορισμός τους κυρίως σε περιοχές του νοτιοανατολικού Αιγαίου. Επίσης θα πνέουν θυελλώδεις άνεμοι εντάσσεως έως και 8 μποφόρ κυρίως στο Αιγαίο, διότι στο Ιόνιο θα είναι πολύ καλύτερη κατάσταση, με εξασθένιση βέβαια των ανέμων αυτών από τις βραδινές ώρες. Ένα πολύ σημαντικό γεγονός είναι ότι αναμένονται ανοίγματα του ουρανού προς το βράδυ από τα βόρεια τμήματα της χώρας που σιγά σιγά θα κατεβαίνουν και νοτιότερα και έτσι ο ουρανός θα ξαστερώνει σιγά σιγά και σε περιοχές των κεντρικών περιοχών της χώρας καθώς μπαίνουμε στο Σάββατο. Πάμε λοιπόν για το Σάββατο 5 Φεβρουαρίου και να πούμε ότι αρχικά αναμένονται ασθενείς βροχοπτώσεις στο νοτιοανατολικό άκρο της Πελοποννήσου αλλά και πιο έντονες σε περιοχές της Κρήτης και του Νότιου Αιγαίου γενικότερα. Επίσης θα βρέξει σε περιοχές του νοτιοανατολικού Αιγαίου κατά τόπους και λίγο πιο έντονα. Τα φαινόμενα με το πέρασμα της ημέρας θα εξασθενήσουν ελαφρώς, αλλά οι βροχοπτώσεις θα επιμείνουν μέχρι και τα ξημερώματα της Κυριακής σε περιοχές της Ανατολικής Κρήτης κυρίως, αλλά και σε περιοχές του νοτιοανατολικού Αιγαίου. Επίσης, νεφώσεις θα επικρατούν από την αρχή της ημέρας στα κεντρικά και νότια τμήματα της χώρας, αλλά μετά το μεσημέρι οι νεφώσεις σιγά σιγά θα διαλυθούν και έτσι ο καιρός θα είναι πραγματικά έθριος σε πολλές περιοχές της χώρας, με τις νεφώσεις να επιμένουν μόνο στο νότιο Αιγαίο και σε περιοχές της Κρήτης. Οι θερμοκρασίες, πάμε στις θερμοκρασίες όπου στην Θράκη δεν θα ξεπεράσει μέχρι στη θερμοκρασία τους 10 βαθμούς Κελσίου με την ελάχιστη στους -2 αντίστοιχα, στην Ανατολική Μακεδονία τους 10 με την ελάχιστη στους 2 βαθμούς, στα υπόλοιπα βόρεια τμήματα της χώρας τους 13 βαθμούς Κελσίου, στα βορειοδυτικά τους 8, να πούμε ότι στα βορειοδυτικά τις βραδινές ώρες η θερμοκρασία θα φτάσει ακόμα και τους -5 βαθμούς Κελσίου, η ελάχιστη θερμοκρασία. Στα υπόλοιπα υπηρετικά και νησιωτικά τμήματα της χώρας ο υδράγιος θα φτάσει στους 15 με 16 βαθμούς Κελσίου, με περιοχές της Ηλίας και της Δυτικής Μεσσηνίας να είναι οι επικρατέστερες για να επικρατήσει η μέγιστη θερμοκρασία στις χερσαίες περιοχές της χώρας στους 16 βαθμούς Κελσίου δηλαδή. Στην Κρήτη η θερμοκρασία ίσως φτάσει και τους 17 βαθμούς Κελσίου, όπως και στα νησιά του νοτιοανατολικού Αιγαίου. Οι άνεμοι σαφέστατα στο Ιόνιο θα πνέουν, σαφέστατα θα είναι καλύτερη κατάσταση στο Ιόνιο, αφού οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις εντάσσεως 4 έως 5 μποφόρ, ενώ στο Αιγαίο θα επιμείνουν κυρίως τις πρώτες πρωινές ώρες οι βορειάδες με ένταση 8 μποφόρ, όπου σιγά σιγά θα εξασθενούν και έτσι 6 με 7 φόρ η ένταση των ανέμων για το Σάββατο σε περιοχές του Αιγαίου. Εξασθένηση λοιπόν των φαινομένων, εξασθένηση των ισχυρών ανέμων στο Αιγαίο, αλλά μέχρι και το μεσημεράκι προς απόγευμα η κατάσταση θα είναι και εκεί λίγο περίεργη, με την έννοια ότι άνεμοι θα πνέουν με ένταση μέχρι και 7 μποφόρ, ίσως τοπικά και 8. Πάμε να δούμε την Κυριακή, όπου όπως βλέπετε γενικά η κατάσταση θυμίζει ανοιξιάτικη μέρα, αφού ο υδράργυρος θα σημειώσει αισθητή άνοδο, καθώς και επίσης τα φαινόμενα θα έχουν εξασθενήσει των προηγούμενων ημερών και έτσι γενικά η Κυριακή θα είναι μια μέρα όπου πραγματικά θα θυμίζει ανοιξιάτικες αν όχι καλοκαιρινές ημέρες. Πάμε λοιπόν να πούμε για την Κυριακή ότι γενικότερα
Ασθενείς βροχοπτώσεις κατά τόπους λίγο πιο έντονες αναμένονται σε περιοχές της Κρήτης, αλλά από αργά το βράδυ τα φαινόμενα θα εξασθενήσουν και εκεί. Επίσης ενδέχεται να βρέξει ασθενώς και τοπικά στην θαλάσσια περιοχή μεταξύ της Ανατολικής Κρήτης και της Ρόδου. Στην υπόλοιπη χώρα ο καιρός θα είναι έθριος με τοπικές νεφώσεις μόνο σε περιοχές της Κρήτης. Οι θερμοκρασίες στην Θράκη και στην Ανατολική Μακεδονία, οι μέγιστες στους 16 με 17 βαθμούς, με τις ελάχιστες αντίστοιχα στους -2 βαθμούς. Στα υπόλοιπα βόρεια τμήματα της χώρας ο υδράτιος θα φτάσει τους 17 βαθμούς Κελσίου, με τις ελάχιστες στους 4 με 5 βαθμούς Κελσίου. Στην Θεσσαλία θα βρίσκονται οι περιοχές όπου θα εκδηλωθούν οι μέγιστες θερμοκρασίες σε ολόκληρη τη χώρα για την Κυριακή, με τον υδράγυρο στους 18 βαθμούς Κελσίου η μέγιστη θερμοκρασία. Στα υπόλοιπα κεντρικά τμήματα της χώρας τους 17 η μέγιστη, και στα νότια θα παρουσιαστεί αυτό το περίεργο γεγονός για τα δεδομένα της Ελλάδας, όπου στα νότια οι θερμοκρασίες οι μέγιστες θα είναι κατά 1 με 2 βαθμούς χαμηλότερες από τις μέγιστες θερμοκρασίες των υπόλοιπων περιοχών, κεντρικών και βόρειο περιοχών της χώρας. Άρα λοιπόν στα νότια ο υδράγιος θα φτάσει στους 15 με 16 βαθμούς Κελσίου, ίσως 17 τοπικά, αλλά πάρα πολύ μικρή πιθανότητα. Οι άνεμοι θα πνέουν και στο Ιόνιο και στο Αιγαίο από βόρειες διευθύνσεις εντάσσεως 3 με 5 μποφόρ παντού. Άρα λοιπόν πάρα πολύ καλή κατάσταση με τους ανέμους την Κυριακή σε όλες τις θαλάσσιες αλλά και χερσαίες βεβαίως περιοχές της χώρας. Πάρα πολύ καλή μέρα Κυριακή, και το Σάββατο ένα διήμερο το οποίο πραγματικά είναι διήμερο για εκδρομή. Σας εύχομαι λοιπόν να περάσετε ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο, ένα όμορφο και ηλιόλουστο Σαββατοκύριακο, και θα τα πούμε πάλι με νέες προγνώσεις και νεότερα και νέα από όχι μόνο καιρικά, περιβαλλοντολογικά, αλλά και γενικότερα σχετικά νέα με τον καιρό από την Κυριακή το βράδυ. Να είστε όλοι καλά παιδιά, εύχομαι καλό Σαββατοκύριακο.